Κάθε επιχείρηση έχει δεδομένα. Το ζήτημα είναι πόσο γρήγορα μπορεί να τα αξιοποιήσει. Τα ERP συγκεντρώνουν καθημερινά πωλήσεις, αγορές, πελάτες και προμηθευτές. Όμως η μετατροπή αυτών των δεδομένων σε χρήσιμη πληροφόρηση συχνά απαιτεί χρόνο, κόστος και εξειδικευμένη γνώση. Το BI in a Box καλύπτει αυτό το κενό, συνδέοντας τα δεδομένα του ERP με ένα ολοκληρωμένο σύστημα επιχειρηματικής ευφυΐας. Μέσα από έτοιμες οθόνες, η επιχείρηση αποκτά άμεση εικόνα για τις πωλήσεις, τις αγορές, τους πελάτες, τους προμηθευτές, τα υπόλοιπα και την εμπορική της πορεία. Με τη χρήση τεχνητής νοημοσύνης και μηχανικής μάθησης, το BI in a Box δεν δείχνει μόνο τι συνέβη, αλλά βοηθά την επιχείρηση να εκτιμήσει τι μπορεί να συμβεί στη συνέχεια. Έτσι, η διοίκηση παίρνει αποφάσεις βασισμένες σε πραγματικά δεδομένα, μειώνει την αβεβαιότητα και αποκτά ένα πρακτικό εργαλείο καθημερινής επιχειρησιακής παρακολούθησης. BI in a Box. Από τα δεδομένα του ERP στις αποφάσεις της διοίκησης.